Πολλά από τα πιάτα μας τα νοστιμίζουμε με κύκνος. Βάζουμε στα κρέατά μας, στις πίτες μας, στα ζυμαρικά μας, στα φωτιστικά μας, στα τραπέζια μας, στις χαρτοπετσετοθήκες μας. Σερβίρουμε ντυπάκι με πελτέ κύκνος και ζεστό καρβελάκι ψωμί. Κάποτε ένας πελάτης μου είπε: το ντυπάκι είναι απλά και μόνο πελτές κύκνος. Και του λέω: δεν είναι απλά και μόνο ένα υλικό. Είναι αναμνήσεις και αρώματα από την παιδική μας ηλικία. Δεν σου έχει τύχει σαν παιδί να δοκιμάσεις για κολατσιό μια φέτα ζεστό ψωμί με λίγο πελτέ και ελαιόλαδο? Δεν έχεις μυρίσει τον πελτέ που έκαιγε η γιαγιά στην κατσαρόλα της και μου σκοβολούσε όλη η γειτονιά? Με κοιτάει, μου χαμογελάει και μου λέει: έχεις δίκιο, με ταξίδεψες. Τι είναι νοσταλγία αν όχι το φαγητό που τρώγαμε όπως όταν ήμασταν παιδιά? Κύκνος, 110 χρόνια ιστορίες. Απόλαυσέ τις όλες στα social media Κύκνος και μοιράσου και εσύ τη δική σου.